αφουγκραστήκαμε τις σύγχρονες σημερινές ανάγκες διατροφής, που θέλουν την ιδανική διατροφή ισορροπημένη, υγιεινή, αλλά νόστιμη. Εμπνευσμένοι από τη μεσογειακή διατροφή και τη σύγχρονη ελληνική γαστρονομία, υιοθετήσαμε αμέσως τη νέα τάση. Βασιστήκαμε στις ελληνικές αξίες που μας έχουν αναθρέψει. Μεράκι, φιλότιμο, κέφι. Δημιουργήσαμε κάτι μοναδικό. Αυτό που ονομάζουμε Eat Great. Επιλέξαμε μικρούς, ντόπιους παραγωγούς με κριτήριο όχι την ποσότητα της παραγωγής ή το μέγεθος των εγκαταστάσεων, αλλά με μόνο μας κριτήριο την ποιότητα των προϊόντων. Ποιότητα που κρατά τις ελληνικές αξίες, αλλά και ανταποκρίνεται σε υψηλές προδιαγραφές. Με λένε Παπαστεφανάκη Δημήτρη και έχω γεννηθεί στον Άγιο Βασίλειο του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων. Ξεκίνησα τη γεωργία πριν περίπου 35 χρόνια. Αρχικά ξεκίνησα με τη συμβατική γεωργία. Μετά παρακολούθησα κάποια σεμινάρια και είδα όντως ότι οι επιπτώσεις στο περιβάλλον από τα φάρμακα, τα λιπάνοντα και λοιπά είχαν σοβαρές επιπτώσεις. Οπότε πήρα την οριστική απόφαση να ασχοληθώ με τη βιολογική γεωργία. Να πούμε βέβαια ότι η βιολογική καλλιέργεια δεν είναι εύκολη καλλιέργεια. Η απόδοση της είναι αρκετά μειωμένη, αλλά όμως προκειμένου να έχουμε ένα προϊόν πολύ ποιοτικό και μεγάλης διατροφολογικής αξίας, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Πιστεύω με τα μέσα που υπάρχουν σήμερα για την τεχνολογία, μέσω ίντερνετ πρέπει αυτό το πράγμα να γίνει παγκόσμια γνωστό. Βρισκόμαστε στο Δήμο Αρχανών Αστερουσίων, σε ένα μικρό χωριό που λέγεται Άγιος Βασίλειος. Ο συνεταιρισμός αυτός που βρισκόμαστε τώρα ξεκίνησε πριν 10 χρόνια με 11 μέλη, με σκοπό να διατηρήσουμε τις παλιές καλές συνταγές της γιαγιάδες μας, τις αγνές συνταγές, και χρησιμοποιώντας τα προϊόντα του τόπου μας. Τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε είναι προϊόντα που τα παράγουμε στην περιοχή μας. Πρώτο και καλύτερο το ελαιόλαδο, που είναι βάση σε όλα τα μπισκοτοειδή που χρησιμοποιούμε. Έχουμε τα γλυκά του κουταλιού, τα οποία είναι δικής μας παραγωγής πάλι στο χωριό μας. Είναι τα καρότο, το σταφύλι, το τσιδόνι, το λεμόνι και διάφορα άλλα. Τα προϊόντα μου παράγονται στο τυμπάκι που βρίσκεται στο νομό Ηρακλείου. Παράγω παξιμάδια, κουλούρια, τροποιήματα με τον παλαιό παραδοσιακό τρόπο, χειροποίητα σε όλα τα στάδια. Βάζω πολύ μεράκι και φαντασία, μ' αρέσει να δοκιμάζω νέες συνταγές. Όλα μου τα προϊόντα έχουν όλα τα πιστοποιητικά που εγγυούνται παράδοση, ασφάλεια και ποιότητα. Το όνειρό μου είναι να κάνω τους θησαυρούς της παλαιάς κρητικής διατροφής γνωστές σε όλο τον κόσμο, που είναι συνταγές πάπου προς πάπου. Πιστεύω ότι τώρα με την Eat Great το όνειρό μου μπορώ να το πετύχω. Γεννήθηκα στους Κουνάβους, λέγομαι Γιαουράκης Ευάγγελος και κατοικώ στους Κουνάβους, αγρότης από παλιά. Από όταν γεννήθηκα προσπαθώ να βελτιώσω όσο μπορώ τα προϊόντα της κρητικής γης, της ευλογημένης αυτής γης, και προσπαθώ όσο μπορώ, ό,τι βρήκα από τον πατέρα μου το συνεχίζω και προσπαθώ να το βελτιώσω όσο γίνεται καλύτερα. Γεννήθηκα μέσα στα αρώματα, μέσα στη φασκομηλιά, στο χαμόμηλο, σε ένα σωρό αρωματικά φυτά που παράγει η κρητική γης. Είναι ιερή, σας είπα, και γι' αυτό και μ' αρέσει και προσπαθώ και να τα αφήσω και στα παιδιά μου. Εδώ στην κρητική γη σπέρνεις αγγέλους και θερίζεις θεούς.
είναι τόσο καλή, είναι ευλογημένη η υγιής η κριτική. Ό,τι και να βάλεις, το διπλασιάζεις και το πονταπλασιάζεις και σου αποδίδει περισσότερα από ό,τι περιμένεις, ας το πούμε. Εμπιστευτήκαμε την επιστημονική γνώση των διατροφολόγων και των ειδικών. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής, αλλά και η μόλυνση του περιβάλλοντος και των τροφίμων έχουν επιφέρει στην υγεία μας πολλά δεινά. Από το 1960, όταν έγινε η μελέτη των 7 χωρών, έχει αποδειχθεί ότι η ελληνική παραδοσιακή διατροφή, τα αντιοξυδοτικά, οι βιταμίνες, τα μέταλλα και τα ιχνοστοιχεία που περιέχονται στα τρόφιμα που περιλαμβάνονται στην ελληνική παραδοσιακή διατροφή, προστατεύουν και θωρακίζουν τον οργανισμό μας απέναντι σε πολλές νόσους, όπως ο σαχαρώδης διαβήτης, η νόσος Αλτσχάιμερ, τα καρδιαγγειακά και πολλές μορφές καρκίνου. Υιοθετώντας στην καθημερινότητά μας τρόφιμα όπως το παξιμάδι, οι ελιές, το ελαιόλαδο, το κρασί, τα όσπρια, τα δημητριακά, τότε σίγουρα τα ωφέλη για την υγεία μας είναι πολλαπλά. Αποτελούν καλύτερες διατροφικές επιλογές από αυτές που κάνουμε σήμερα. Είναι βέβαιο ότι μια διατροφή κοντά στη μεσογειακή θα σας προσφέρει υγεία, ευεξία σε εσάς και τα παιδιά σας. Από την αρχαιότητα ακόμη, η ελληνική παραδοσιακή διατροφή διακατέχεται από την έννοια του μέτρου. Τρόφιμα φυτικής προέλευσης βρίσκονται στο καθημερινό διαιτολόγιο των Ελλήνων. Και αυτά είναι τα δημητριακά, τα φρούτα, τα λαχανικά, σε ομή ή σε παστή μορφή, οι ελιές και τα προϊόντα της, όπως η πάστα ελιάς, το ελαιόλαδο, η ξηρή καρπή και τα όσπρια. Τα ζωικά τρόφιμα, όπως το κόκκινο κρέας και το ζωικό βούτυρο, κατέχουν επίσης σημαντική θέση στην ελληνική παραδοσιακή διατροφή, σε μικρές ποσότητες σε εβδομαδιαία βάση. Αντίστοιχα, τα γλυκά έχουν επίσης σημαντική θέση σε μικρές ποσότητες και προέρχονται κυρίως από φυτικά τρόφιμα, όπως τα φρούτα, με τη μορφή γλυκών του κουταλιού και μαρμελάδων, αλλά και το χαρούπι. Το κρασί κατέχει επίσης σημαντική θέση στην ελληνική παραδοσιακή διατροφή, σε καθημερινή βάση και σε μικρές ποσότητες. Εάν θα θέλαμε να συνοψίσουμε τα ευεργετικά ωφέλη της ελληνικής παραδοσιακής διατροφής σε 3 λέξεις, αυτές θα ήταν υγεία, ευεξία και μακροζωία. Αξιοποιήσαμε τις εξειδικευμένες γνώσεις μας και την πολυετή πείρα μας σε διαφορετικά γνωστικά αντικείμενα. Λόγω της μακρόχρονης εμπειρίας σε πολυεθνικές επιχειρήσεις, αλλά και τις σύγχρονες απαιτήσεις των καιρών, γνωρίζουμε ότι έπρεπε να ακολουθήσουμε πρότυπες διαδικασίες διασφάλισης ποιότητας όσον αφορά τις παρεχόμενες υπηρεσίες προς τα εσάς. Όχι μόνο τις υιοθετήσαμε, αλλά και ενθαρρύνουμε, βοηθάμε και ελέγχουμε τους παραγωγούς μας, έτσι ώστε να τους υιοθετήσουν και αυτοί. Όσον αφορά τις υποδομές μας, έχουμε επιλέξει σύγχρονα λογισμικά υποστήριξης τόσο στον τομέα του web development, hardware και security, όσο και στο κομμάτι του ERP, έτσι ώστε να μπορούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να παρακολουθήσουμε την διακίνηση των προϊόντων από τη στιγμή που φτάνουν στα χέρια μας μέχρι τον τελικό καταναλωτή. Συμφωνήσαμε ότι μερικά πράγματα γίνονται μόνο με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο, όπως τον παλιό καλό καιρό. Από την άλλη, αγκαλιάσαμε τη σύγχρονη τεχνολογία, όταν είδαμε στην πράξη ότι ο συνδυασμός παραδοσιακής τεχνικής με σύγχρονη τεχνολογία μπορεί να διασφαλίσει άριστο αποτέλεσμα. Η ιστορία της βιολογικής γεωργίας στην Ελλάδα ξεκινάει τη δεκαετία του 80 με τις προσπάθειες κάποιων παραγωγών στη Μάνη και στην Αιγιαλία. Οι παραγωγοί αυτοί παρήγαγαν ελαιόλαδο και σταφίδα για εξαγωγή σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ήδη από τότε είχαν ξεκινήσει να ψάχνουν τα βιολογικά προϊόντα, εμπνευσμένοι από το οικολογικό κίνημα και από κάποιες αρχές της βιολογικής γεωργίας όπως τότε υπήρχαν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τη δεκαετία του 90 θεσμοθέτησε τον κανονισμό για την βιολογική γεωργία, τον 2092 τότε, ο οποίος ήταν η πρώτη προσπάθεια εφαρμογής νομοθετικού πλαισίου στον κόσμο. Οι κανόνες παραγωγής ήταν κοινοί για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα για την Ιταλία, για την Ελλάδα, για τη Σουηδία. Και έτσι μπορούσαν οι παραγωγοί να παράγουν ένα προϊόν βιολογικό, να το εξαγάγουν εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλοι να καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυτοί οι κανόνες παραγωγής. Από τους 6.000 παραγωγούς το 2003, σήμερα υπάρχουν 23.000 επιχειρήσεις που ασχολούνται με την παραγωγή βιολογικών προϊόντων, πρωτογενή παραγωγή φυτική ζωική, μεταποίηση, εμπορία, εξαγωγή βιολογικών προϊόντων. Υπάρχουν 15 οργανισμοί ελέγχου και πιστοποίησης βιολογικών προϊόντων. Ο φορέας πιστοποίησης είναι υποχρεωμένος να διεξαγάγει έναν πλήρη έλεγχο στην επιχείρηση που θέλει να πιστοποιηθεί για βιολογικό προϊόν, τουλάχιστον μια φορά ετησίως. Επίσης, προβλέπονται ευνηδιαστικοί έλεγχοι, απροειδοποίητοι έλεγχοι στις επιχειρήσεις αυτές, οι οποίοι πρέπει να αφορούν τουλάχιστον το 10% των επιχειρήσεων που εντάσσονται στο σύστημα ελέγχου. Τέλος, προβλέπονται και δειγματοληψίες και χημικές αναλύσεις στα προϊόντα που πιστοποιούνται ως βιολογικά,
προκειμένου να επαληθευτεί η σωστή εφαρμογή του συστήματος και να μπορεί ο καταναλωτής να νιώθει σίγουρος ότι το προϊόν που καταναλώνει είναι όντως βιολογικά. Χαρακτηριστικό παράδειγμα παραγωγής βιολογικών προϊόντων που θα μπορούσαν να συνδυαστούν και με ποιοτικά άλλα χαρακτηριστικά είναι η Κρήτη. Στην Κρήτη, λόγω κλίματος αλλά και προσέλευσης τουριστών, υπάρχουν προϊόντα τα οποία θα μπορούσαν να εξαχθούν σε όλο τον κόσμο. Η υψηλή διατροφική αξία των προϊόντων αυτών, σε συνδυασμό με τις κλιματικές συνθήκες στο νησί, εγγυώνται την υψηλή ποιότητα των προϊόντων αυτών. Το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο είναι πραγματικά ένα θαύμα της φύσης. Είναι μια ξεπέραστη λιπαρή ύλη για τον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτή η μοναδικότητά του το έχει κάνει και ένα προϊόν που ελέγχεται περισσότερο από κάθε άλλο. Το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιολάδου, ένας παγκόσμιος οργανισμός, έχει θεσπίσει πολύ αυστηρές προδιαγραφές για όλες τις κατηγορίες των ελαιολάδων. Αυτές τις προδιαγραφές έχει υιοθετήσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η εταιρεία μας, αναγνωρισμένη από το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιολάδου, αλλά και διαπιστευμένη από τον Εθνικό Φορέα της χώρας, το ΕΣΥΔ, πραγματοποιεί όλες τις φυσικοχημικές αναλύσεις στα ελαιόλαδα, στηρίζοντας έτσι όλους τους εμπλεκόμενους, από τον παραγωγό μέχρι και τον τυποποιητή έμπορο, με σκοπό να διασφαλίσει ότι το προϊόν που φτάνει στον τελικό καταναλωτή είναι εντός αυτών των αυστηρών προδιαγραφών. Η Eat Great έχει αποκλειστικά αναθέσει τον ποιοτικό έλεγχο των εξαιρετικών παρθένων ελαιολάδων της, αλλά και όλων των λιπαρών της υλών στην εταιρεία μας.